Πολιτικούς συντάκτες. Συνεδριάζει σήμερα στις 4 ώρα Ελλάδα στο Eurogroup, το οποίο αναμένεται να δώσει το πράσινο φως για την ολοκλήρωση της τρίτης αξιολόγησης, ώστε να περάσουμε και τυπικά στην τελική ευθεία των διαπραγματεύσεων για την έξοδο από το πρόγραμμα και τη Μνημονιακή Επιτροπή. Υπενθυμίζεται ότι σύμφωνα με την εισήγηση του Euro Working Group, το ύψος της δόσης πρόκειται να ανέλθει στα 6,7 δισεκατομμύρια ευρώ. Από αυτά, τα 5,7 δις θα δοθούν με την ολοκλήρωση των τεχνικών προαπαιτουμένων και χωρίς νέα συνεδρία του Eurogroup μέχρι τα μέσα Φεβρουαρίου. Συγκεκριμένα, τα 3,3 δισεκατομμύρια καλύπτουν τις δανειακές υποχρεώσεις του ελληνικού δημοσίου μέχρι το τέλος Ιουνίου. Τα 1,9 δις προορίζονται για την ενίσχυση του ταμιακού αποθέματος. Το δε υπόλοιπο μισό δισεκατομμύριο αποτελεί την πρώτη από τις δύο δόσεις για την εξόφληση ληξιπρόθεσμων οφειλών. Επιπλέον, το 1 δισεκατομμύριο ευρώ που απομένει θα εκταμιευθεί στα μέσα Απριλίου με βάση την πορεία εξόφλησης των ληξιπρόθεσμων οφειλών και μόνον αυτή. Ως εκ τούτου, ο μοναδικός όρος που έχει συμφωνηθεί για την εκταμίευση της δεύτερης υποδόσης του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ είναι η εκαθάριση ληξιπρόθεσμων οφειλών του Δημοσίου ύψους 1 δισεκατομμυρίου ως τα μέσα Απριλίου. Για τις λεπτομέρειες της σχετικής απόφασης του σημερινού Eurogroup θα ενημερώσει εξάλλου και ο Υπουργός Οικονομικών μετά τη λήξη της συνεδρίασης. Σε ό,τι αφορά τώρα το ζήτημα της διαπραγμάτευσης για το όνομα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, η ελληνική κυβέρνηση αταλάντευτα επιμένει στην αναγκαιότητα εξέβρεσης μιας κοινά αποδεκτής λύσης. Η θέση μας παραμένει σταθερή. Η λύση πρέπει να βρεθεί στη βάση μιας σύνθετης ονομασίας με γεωγραφικό ή χρονικό προσδιορισμό, η οποία θα ισχύει έναντι όλων, έτσι ώστε να είναι απολύτως σαφές ότι κανείς δεν θα διεκδικεί τα εδάφη ή την ιστορία άλλων λαών και έτσι θα αποκλείεται κάθε αλυτρωτική προοπτική. Η στάση αυτή είναι η μοναδική υπεύθυνη στάση που εμπεδώνει τη θέση της Ελλάδας ως δύναμης που εγγυάται τη σταθερότητα και τη συνεργασία μεταξύ των λαών της ευρύτερης περιοχής μας. Μιας περιοχής αποσταθεροποιημένης που πρέπει επιτέλους να αφήσει πίσω της τις διαμάχες του παρελθόντος και να περάσει σε μια περίοδο συνανάπτυξης και ευημερίας. Όλες οι πολιτικές δυνάμεις πρέπει να κατανοήσουν ότι δεν είναι η λύση, αλλά η μη λύση που υπονομεύει το εθνικό συμφέρον. Η εθνικιστική και ακροδεξιά ρητορία έχει τραυματίσει ανεπανόρθωτα τη χώρα και το εθνικό συμφέρον στο παρελθόν. Και το σύνολο των πολιτικών δυνάμεων, ειδικά η Νέα Δημοκρατία, έχουν καθήκον και εθνική ευθύνη να σταματήσουν να κρύβονται πίσω από τις κινητοποιήσεις για να αποσιωπήσουν τις δικές τους αντιφάσεις και τα τεράστια πολιτικά διέξοδα. Και είναι πραγματικά κρίμα για τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος λίγες μέρες πριν, συγκεκριμένα στις 9 Ιανουαρίου, μιλούσε για λύσεις σύνθετης ονομασίας, να σύρεται σήμερα πίσω από την ακροδεξιά πτέρυγα του κόμματός του. Με σαφήνεια λοιπόν, θέλω να θέσω στον κύριο Μητσοτάκη το ερώτημα. Θα αποδεχθεί μια λύση σύνθετης ονομασίας την οποία το κόμμα του, είτε ως κυβέρνηση είτε ως αντιπολίτευση, είχε υιοθετήσει ή θα συνεχίσει τα εξαφίξεις? Έχει το σθένος ο κύριος Μητσοτάκης να πει με παρησία την πολιτική του θέση ή θα συνεχίσει την τακτική της άτακτης υποχώρησης μπροστά στις ακροδεξιές πιέσεις που του ασκεί μια μερίδα του κόμματός του? Θα λειτουργήσει επιτέλους με υπευθυνότητα, σεβόμενος το θεσμικό του ρόλο, αλλά και τη θέση της κυβέρνησης Καραμανλή το 2007-2008, ή θα συνεχίσει τη μικροκομματική κοντόφθαλμη και εθνικά επιζήμια γραμμή της υπονόμευσης της προσπάθειας για την εξέβρεση λύσης, την οποία θέλει να του επιβάλλει ο κύριος Σαμαράς? Δεν είναι μόνο όμως ευθύνη του κυρίου Μητσοτάκη να πάρει θέση. Κανείς δεν μπορεί να παραχαράξει την ιστορία και να αποκρύψει το γεγονός ότι η Ελλάδα, διαστόματος της πολιτικής της ηγεσίας, έχει τουλάχιστον εδώ και μια δεκαπενταετία αποδεκτεί με τον πιο κατηγορηματικό και επίσημο τρόπο την λύση της σύνθετης ονομασίας, η οποία θα ισχύει έναντι όλων. Από τη δική μας πλευρά, θα συνεχίσουμε να επιμένουμε ότι η πατριδοκαπηλεία, η εθνικιστική εξαλλοσύνη, η μυσαλλοδοξία και ο φανατισμός κάνουν μόνο ζημιά και οδηγούν σε εθνικά διέξοδα. Ο Πρωθυπουργός, ο οποίος αναχωρεί αύριο για τον Ταβός, θα έχει συνάντηση στις 24 Ιανουαρίου με τον Πρωθυπουργό της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, στην οποία αναμένουμε να συντελεστεί πρόοδος στην κατεύθυνση εξέβρεσης μιας κοινά αποδεκτής λύσης. Επίσης, θα έχει συναντήσεις με τον Πρωθυπουργό της Αλβανίας, τον Πρωθυπουργό της Κροατίας, τον Αναπληρωτή Πρωθυπουργό της Ρωσικής Ομοσπονδίας, τον Ευρωπαίο Επίτροπο Οικονομικών Υποθέσεων κύριο Μοσκοβισή, τον Ευρωπαίο Επίτροπο Διεύρυνσης κύριο Γιοχάνες Χάν, αλλά και τη Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου κυρία Κριστίν Λαγκάρντ, καθώς και με επιχειρηματίες για την προώθηση των επενδύσεων στη χώρα. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ, κυρία Ζορμπά.
Κύριε εκπρόσωπε, ποια είναι η δική σας πολιτική αποτίμηση του χθεσινού συλλαλητηρίου? Βοηθάει τη διαπραγμάτευση, την υπονομεύει? Πήραν μέρος σε αυτή μόνο εθνικιστικά στοιχεία και το γεγονός ότι πήρε μέρος εναργέστατα και το κόμμα του κυρίου Καμένου, που είναι κυβερνητικός της εταίρος? Τι σας προέρχεται? Να δείτε, γνωρίζαμε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν πολίτες οι οποίοι έχουν μια ειδική ευαισθησία σε σχέση με το συγκεκριμένο ζήτημα. Αυτό το οποίο όμως οφείλουμε να πούμε με την μεγαλύτερη δυνατή καθαρότητα και σαφήνεια είναι ότι αυτή η ευαισθησία δεν πρέπει να γίνεται αντικείμενο εκμετάλλευσης από ακροδεξιές και υπερεθνικιστικές δυνάμεις που μόνο κακό κάνουν στην προσπάθεια εξέβρεσης λύσης σε ένα πρόβλημα το οποίο ταλαιπωρεί τη χώρα 25 χρόνια. Πρέπει να αναρωτηθούμε. Όλη αυτή η εθνικιστική έξαρση τότε, το 1992, βοήθησε ή υπονόμευσε την προσπάθεια για να εξυπηρετηθεί το εθνικό συμφέρον? Η γνώμη της σημερινής κυβέρνησης είναι ότι η προσπάθεια μέσα από αυτή τη διαδικασία των κινητοποιήσεων υπονομεύθηκε. Πάρα πολλοί έχτισαν πολιτικές καριέρες πάνω σε αυτό το ζήτημα. Για μας το κύριο αιτούμενο αυτή τη στιγμή είναι, με όρους νυφαλιότητας, ψυχραιμίας και εξυπηρέτησης του εθνικού συμφέροντος, να καταφέρουμε να βρούμε μια κοινά αποδεκτή λύση με τους γείτονές μας, η οποία θα ανοίξει το δρόμο για την συνανάπτυξη και τη συνεργασία στα Βαλκάνια. Αυτή είναι η κεντρική πολιτική τοποθέτηση της κυβέρνησης, τόσο σήμερα, όσο και χθες, όσο και στο μέλλον. Κυρία Ζόρμπα. Με συγχωρείτε, κυρία Μάνη. Μπερδεύτηκα. Εντάξει, ονοματολογικό έχουμε, ναι, αλλάξουμε τα δικά μας. Για το ονοματολογικό, η ερώτηση. Υπάρχει κυριακάτικο δημοσίευμα στην Ελευθερία του Τύπου που αποδίδει στον Κώστα Καραμαλή τη φράση σε εισαγωγικά: ποιος σας είπε ότι έχω δεσμευτεί να υπάρχει ο όρος Μακεδονία στην ονομασία της γείτονας? Υπάρχουν ταυτόχρονα πληθώρα δηλώσεων, συνεντεύξεων, αναρτήσεων στην επίσημη σελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών και προσφάτως από την κυρία Μπακογιάννη, που τότε ήταν Υπουργός Εξωτερικών. Παρατίθενται όλες μαζί σήμερα στην Εφημερίδα των Συντακτών, που αναφέρουν ευθέως, μεταξύ αυτών και του πρεσβευτή των Ηνωμένων Πολιτειών τότε στην Ελλάδα, που αναφέρουν ευθέως ότι η θέση της κυβέρνησης Καραμαλή το 2008 ήταν σύνθετη ονομασία «Έργα Όμνες». Η κυβέρνηση, η σημερινή κυβέρνηση, γνωρίζει ποια ήταν η θέση της κυβέρνησης Καραμαλή το 2008, δεδομένου ότι όταν ξεκίνησε η ιστορία του ονοματολογικού το Δεκέμβρη, είχατε πει ότι κινούμαστε στη θέση της κυβέρνησης του 2008. Γνωρίζετε ποια είναι αυτή η θέση? Κυρία Μάνη, εγώ δεν πρόκειται να σχολιάσω διαρροές ή υποτιθέμενες δηλώσεις ούτε του κυρίου Καραμαλή ούτε κανενός άλλου. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι ότι εδώ και μια δεκαπενταετία, το είπα και εισαγωγικά, με πολύ μεγάλη σαφήνεια, εθνική θέση είναι η θέση της επιδίωξης μιας λύσης με σύνθετη ονομασία που θα ισχύει έργα όμνες. Αναφέρατε κι εσείς το ρεπορτάζ της Εφημερίδας των Συντακτών, που σήμερα είναι εξόχως αποκαλυπτικό για το τι συνέβη την περίοδο του 2007-2008. Θα σας πω ότι η κυρία Μπακογιάννη στις προγραμματικές δηλώσεις τότε με σαφήνεια είχε τοποθετηθεί υπέρ της επιδίωξης μιας λύσης με σύνθετη ονομασία που θα ισχύει έργα όμνες, ενώ σύμφωνα με το ρεπορτάζ και σύμφωνα και με τα πρακτικά της Βουλής, τα οποία ο καθένας μπορεί να αναζητήσει, ο κύριος Καραμαλής σε σχετική ερώτηση που του είχε κάνει τότε ο κύριος Καρατζαφέρης, ο οποίος μάλιστα στον παρόντο τον κατηγορούσε και για κρυφή διπλωματία, είχε επίσης με σαφήνεια τοποθετηθεί εντός του Ελληνικού Κοινοβουλίου, λέγοντας ότι επιδιώκει μια λύση σύνθετης ονομασίας που θα εμπεριέχει φυσικά τον όρο Μακεδονία και η οποία θα ισχύει έργα όμνες. Επομένως δεν χρειάζεται να σας πω κάτι περισσότερο σε σχέση με το ποια ήταν η θέση της τότε κυβέρνησης. Τα ίδια τα πρακτικά του Ελληνικού Κοινοβουλίου, οι ίδιες οι δημόσιες τοποθετήσεις των μελών της τότε κυβέρνησης αποδεικνύουν του λόγου του αληθές. Παρακαλώ. Δεν γνωρίζουμε τελικά αν πρόκειται για μυθοπλασία όλα αυτά τα χρόνια ότι υπήρχε αυτή η θέση. Αυτό είναι εντολή σε ιστορία προφανώς. Τι εννοείται μυθοπλασία, το τι είπε ο κύριος Καραμαλής ενώπιον του Ελληνικού Κοινοβουλίου? Τα πρακτικά της Βουλής νομίζω ότι μπορούν να δώσουν τις απαραίτητες απαντήσεις. Ναι, όχι, το λέω σχόλιο και σε αυτό που είπε η συνάδελφος, γιατί τα τελευταία 24 ώρα
βλέπουμε όλο και περισσότερα δημοσιεύματα που λένε ότι δεν υπήρξε απόφαση, υπήρξε πρόταση από την πλευρά Καραμαλή. Εν πάση περιπτώσει, εγώ όμως θέλω να ρωτήσω το εξής. Η κυβέρνηση εμφανίζεται όμως να αλλάζει στάση, γιατί στην απόφαση ή πρόταση Καραμαλή δεν υπήρχε χρονικός προσδιορισμός, όπως εσείς είπατε σήμερα, υπήρχε μόνο γεωγραφικός προσδιορισμός. Στην σχετική θέση του κυρίου Καραμαλή, έτσι όπως έχει εκφραστεί δημοσίως, δεν υπήρχε ούτε γεωγραφικός ούτε χρονικός προσδιορισμός. Υπήρχε σκέτη η φράση, σύνθετη ονομασία, η οποία θα ισχύει έργα όμνες. Αυτό το οποίο σας λέω σήμερα είναι αυτό το οποίο δήλωσε και ο Πρωθυπουργός στην χθεσινή του συνέντευξη στο Έθνος, ότι εμείς δουλεύουμε στην κατεύθυνση εξέβρεσης μιας λύσης, η οποία είναι λύση σύνθετης ονομασίας, είτε με γεωγραφικό είτε με χρονικό προσδιορισμό, και η οποία θα ισχύει έργα όμνες. Παρακαλώ, κύριε Χατζηνικόλα. Κύριε Υπουργέ, διάβασα πολύ προσοχή το ρεπορτάζ της εφημερίδας των συντακτών και η εφημερίδα μου την Κυριακή το ντοκουμέντο με στοιχεία συγκεκριμένα, όπως τα πρακτικά της Συνόδου του ΝΑΤΟ το 2008, που ο κ. Καραμαλής παραδέχεται την ύπαρξη τριών Μακεδονιών μέσα από τα επίσημα πρακτικά. Είναι δεδομένη λοιπόν ότι η Νέα Δημοκρατία παρατηρείται τις τελευταίες μέρες μία στροφή από την απόφαση του Βουκουρεστίου και τα όσα γίνανε εκεί στην γνωστή απόφαση το 1992 του Συμβουλίου τότε των πολιτικών αρχηγών. Το ερώτημά μου, το πρώτο ερώτημα που θα σας κάνω είναι πού κατά τη γνώμη σας οφείλεται αυτή η στροφή και υποκρύπτει κάποια πολιτικά παιχνίδια από πίσω. Και το δεύτερο, αν επιτρέπετε, ένα ερώτημα, αν δεν έχει ρωτήσει κάποιος άλλος συνάδελφος, είναι στο ραντεβού με τον κύριο Ζάιφ την μεθαύριο Τετάρτη, έχει υπάρξει κάποια εξέλιξη που επιτρέπει το συγκεκριμένο ραντεβού με την συγκεκριμένη συνάντηση, ή θα είναι μια εφόλης της ύλης συνάντηση? Ό,τι αφορά το πρώτο ερώτημα σας, κύριε Χατζηνικόλα, νομίζω ότι είναι κάτι περισσότερο από προφανές. Ο κύριος Μητσοτάκης αυτή τη στιγμή έχει να αντιμετωπίσει ένα τεράστιο πολιτικό αδιέξοδο στο εσωτερικό του κόμματός του. Την θέση του ίδιου δεν την ορίζουμε. Αυτό το οποίο γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά είναι ότι υπάρχει μια ενοικιστική ακροδεξιά πτέρυγα στο εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας, η οποία φαίνεται να μην επιτρέπει στον κύριο Μητσοτάκη να ακολουθήσει τη γραμμή που ακολούθησε η κυβέρνηση Καραμαλή από την περίοδο 2007-2008. Την ίδια στιγμή ο κύριος Μητσοτάκης φαίνεται πως για άλλη μια φορά λειτουργεί με λαϊκιστικό, ανεύθυνο και δημαγωγικό τρόπο, καθώς θέλει να μετατρέψει ένα πολύ ευαίσθητο εθνικό ζήτημα σε ζήτημα μικροπολιτικής εκμετάλλευσης που θα λειτουργήσει για την, κατά τη γνώμη του, αναδιαμόρφωση των κοινωνικών σχετισμών στην Ελλάδα. Η γνώμη μου είναι ότι αυτό δεν είναι στάση σοβαρού και υπεύθυνου πολιτικού, είναι μια στάση τυχοδιοκτική, είναι μια στάση που αποδεικνύει ότι ο κύριος Μητσοτάκης είναι ένας πραγματικά αναξιόπιστος αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ραντεβού του Πρωθυπουργού με τον κύριο Ζάεφ, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι όλο το προηγούμενο διάστημα έχουν υπάρξει δηλώσεις και τοποθετήσεις εκατέρωθεν και από τη μεριά της ελληνικής κυβέρνησης αλλά και από τη μεριά της κυβέρνησης πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, που ανασκευάζουν, ειδικά ως προς τους δεύτερους, ανασκευάζουν αλυτρωτικές τοποθετήσεις του παρελθόντος, δείχνουν μια εξαιρετικά έντονη και ειλικρινή, κατά τη γνώμη μας, βούληση για να βρεθεί μια αμοιβαία αποδεκτή λύση, και είναι ακριβώς αυτό το πλαίσιο που θα γίνει και η συνάντηση με τον κύριο Ζάεφ στις 24 Ιανουαρίου στον Ταβός. Ελπίζουμε ότι κατά τη διάρκεια αυτής της συνάντησης θα επιτευχθεί πραγματική πρόοδος ως προς το ζήτημα εξέβρεσης λύσης. Παρακαλώ, κύριε Κατσίγιαννη. Κύριε εκπρόσωπε, εφόσον η κυβέρνηση ζητάει συνένεση και ομοψυχία και απευθύνει και κάλεσμα σχετικό και στα κόμματα της αντιπολίτευσης στο συγκεκριμένο ζήτημα, δεν θα ήταν πιο σωστό ο Πρωθυπουργός πριν συναντηθεί με τον κύριο Ζάεφ να έχει μια συνάντηση είτε με τους πολιτικούς αρχηγούς, να ζητήσει τη γνώμη τους, να τους ενημερώσει, ή ενδεχομένως σχεδιάζεται κάτι τέτοιο αμέσως μετά από αυτό το ραντεβού? Η κατάσταση έχει ως εξής. Αυτή τη στιγμή στο επίπεδο των τεχνικών διαπραγματεύσεων δεν υπάρχει κάποια νέα εξέλιξη. Αυτό το οποίο έχουμε επανειλημμένως πει είναι ότι εμείς συνεχίζουμε στην εθνική γραμμή έτσι όπως αυτή αποτυπώθηκε, τουλάχιστον με
απόλυτη επισημότητα την περίοδο 2007-2008, είχε γίνει αποδεκτή και νωρίτερα, αλλά ας πάρουμε ως ορόσημο αυτή ακριβώς την ημερομηνία 2007-2008, όταν και ψηφίστηκε στις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης Καραμαλή το ζήτημα της, η πλατφόρμα εξέβρεσης λύσης με σύνθετη ονομασία. Συνεχίζουμε λοιπόν στο πλαίσιο αυτής της εθνικής γραμμής να διαπραγματευόμαστε με τους γείτονές μας, έτσι ώστε να βρεθεί η πολυπόθητη λύση. Από εκεί και πέρα, εφόσον στη συνάντηση με τον κύριο Ζάεφ προκύψουν νέα δεδομένα, προκύψουν ζητήματα τα οποία θα προωθούν την όλη κατάσταση στην κατεύθυνση εξέβρεσης λύσης, θα πάρουμε και τις ανάλογες πρωτοβουλίες έτσι ώστε να ενημερωθούν αρμοδίως όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί. Η συγκεκριμένη πρωτοβουλία δεν ξέρω ακριβώς ποια θα είναι, δεν έχει αποφασιστεί. Παρ' όλα αυτά, σας λέω ότι η κυβέρνηση προφανέστατα, εφόσον υπάρξει μια οποιαδήποτε εξέλιξη, θα πάρει τις αναγκαίες πρωτοβουλίες για την δημιουργία της ευρύτερης δυνατής συνένεσης για την εξέβρεση λύσης. Παρακαλώ, κυρία Γκαντώνα. Ήθελα να ρωτήσω, κύριε εκπρόσωπε, αν εξετάζετε το ενδεχόμενο οι εκπρόσωποι των Σκοπίων να προσκληθούν στην επόμενη σύνοδο του ΝΑΤΟ, και από εκεί και πέρα, εάν στη βάση, με το σκεπτικό ότι θα στη βάση ερεσιμότητας, τέλος πάντων, θα δεσμευτούν να εγκαταλείψουν και εκείνοι όλα αυτά τα αλυτρωτικά στοιχεία σε μεταγενέστερη όμως φάση, αν το εξετάζετε. Έχουμε πει ότι η προϋπόθεση για την ένταξη της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας σε οποιοδήποτε διεθνή οργανισμό είναι η εξέβρεση μιας αμοιβαία αποδεκτής λύσης, μιας λύσης σύνθετης ονομασίας η οποία θα ισχύει έργα όμνες. Αυτό είναι και το όριο, αν θέλετε, της ελληνικής διαπραγματευτικής θέσης. Επομένως, εφόσον δεν υπάρξει τέτοια λύση, δεν θα υπάρξει και οποιαδήποτε εξέλιξη σε σχέση με το ζήτημα το οποίο θέσατε. Παρακαλώ, κύριε Κλαβδιανέ. Κύριε εκπρόσωπε, σήμερα ο στρατηγός αναποστρατεία Φραγκούλης Φράγκος και βασικός ομιλητής στο χθεσινό συλλαλητήριο επιβεβαίωσε το χθεσινό ρεπορτάζ της Νέας Σελίδας, δηλαδή ότι προετοιμάζεται από κάποιους κύκλους κόμμα τύπου Λέγκας του Βορρά στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, λέγοντας ότι αν του ζητηθεί δεν θα γίνει ρήψασπης. Θα ήθελα ένα σχόλιο. Μάλιστα. Εμείς γνωρίζαμε τον κύριο Φραγκούλη ως εναποστρατεία στρατηγό. Σήμερα εμφανίζεται και ως επίδοξος πολιτικός ηγέτης. Αν ο ίδιος πράγματι εννοεί αυτά που λέει, τότε εμείς θα του πούμε ότι ο τελικός κριτής σε κάθε πολιτική τοποθέτηση δεν είναι ούτε η δημοσιογραφική διθύραμβη, ούτε η έντονη κάλυψη της παρουσίας των τοποθετήσεων από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο τελικός κριτής οποιασδήποτε τέτοιας πρωτοβουλίας θα είναι ο ελληνικός λαός. Αν λοιπόν ο κύριος Φραγκούλης θεωρεί ότι μπορεί να παίξει έναν τέτοιο πολιτικό ρόλο, του το επιτρέπει το Σύνταγμα και από εκεί και πέρα θα μετρήσει ο καθένας τις δυνάμεις του στην κάλπη. Η γνώμη μου είναι ότι ο κύριος Φραγκούλης είναι προφανές ότι θέλει να στήσει μια πολιτική σταδιοδρομία στο ζήτημα του ονόματος, όπως πολλές φορές και πολλοί άλλοι πολιτικοί έχουν κάνει στο παρελθόν. Δεν είναι μυστικό ότι ο ίδιος ο κύριος Σαμαράς έστησε το σύνολο της πολιτικής του σταδιοδρομίας πάνω στο ζήτημα της ονομασίας της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, ιδρύοντας πριν από περίπου 25 χρόνια την πολιτική άνοιξη. Επομένως, αν ο κύριος Φραγκούλης θέλει να ακολουθήσει αυτή την πορεία, δεν θα είναι και ο πρώτος. Παρακαλώ, κυρία Τζολέτου. Ερχόμαι λίγο, κύριε εκπρόσωπε, στο πρώτο ερώτημα σχέση με το συλλαλητήριο. Το γεγονός ότι ήταν ένα συλλαλητήριο μεγαλύτερο από το αναμενόμενο και από πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι όπως το εκτιμούσαν, αποτέλεσε ένα μήνυμα για την κυβέρνηση? Σας ξαναλέω, γνωρίζαμε ως ελληνική κυβέρνηση ότι υπάρχουν αρκετοί πολίτες οι οποίοι έχουν μια ιδιαίτερη ευαισθησία στο συγκεκριμένο ζήτημα. Από εκεί και πέρα όμως, οφείλω να σας πω ότι ο τόνος που δόθηκε στο συγκεκριμένο συλλαλητήριο, η πολιτική κατεύθυνση την οποία πήρε, που είναι μια ακροδεξιά και υπερεθνικιστική κατεύθυνση, δεν θεωρούμε ότι εκφράζει την συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών. Με
αυτή την έννοια, βεβαίως παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Ωστόσο, από τη δική μας μεριά υπάρχει ανησυχία για το γεγονός ότι οι εθνικιστικές πρακτικές και μισαλόδοξες ρητορίες βρίσκουν απήχηση σε ένα τμήμα του πληθυσμού. Ωστόσο, επιμένω ότι αυτό δεν είναι σε καμία περίπτωση πλειοψηφικό. Οι Έλληνες πολίτες είναι δημοκρατικοί. Οι Έλληνες πολίτες δεν έχουν καμία σχέση με τον εθνικιστικό φανατισμό στη μεγάλη τους πλειοψηφία, αλλά αντιθέτως επιθυμούν την αλληλεγγύη, τη συνεργασία και τη συνανάπτυξη με όλες τις γειτονικές χώρες. Παρακαλώ, κύριε Πρεδικάρη. Επειδή επισήμως ούτε έχουν επιβεβαιωθεί ούτε έχουν διαψευστεί όμως τα 5 ονόματα τα οποία προτείνει ο Μάθιο Νίμιτς, θέλω να σας ρωτήσω αν καλύπτει κάποιο από αυτά ή και όλα τις προϋποθέσεις, τη θέση δηλαδή της ελληνικής πλευράς, ή αν υπάρχει κάποιο άλλο όνομα το οποίο συζητείται παρασκηνιακά, είτε πολιτικά είτε διπλωματικά. Έχω πει πολλές φορές ότι δεν πρόκειται κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων να προχωρήσω σε τεχνικές λεπτομέρειες. Όταν οι δύο πλευρές καταλήξουν σε μια κοινά αποδεκτή λύση, αυτή θα παρουσιαστεί με τον πιο επίσημο και με τον πιο καθαρό τρόπο. Επομένως, δεν πρόκειται να σχολιάσω ούτε να μπω σε μια ονοματολογία αυτή τη στιγμή. Παρακαλώ, κύριε Φασούλα. Κύριε εκπρόσωπε, η Αθήνα λαμβάνει υπόψη της σε όλη αυτή τη διαπραγμάτευση τους εσωτερικούς πολιτικούς συσχετισμούς στα Σκόπια, δεδομένου ότι ο κύριος Ζάεφ έχει μόνο μία έδρα, δεν κάνω λάθος, πλειοψηφίας ιδίως στην Βουλή. Και από την άλλη υπάρχουν δηλώσεις από τον πρόεδρο των Σκοπίων, ο οποίος φέρεται ότι δεν είναι στο ίδιο μήκος κύματος με τον πρωθυπουργό. Δηλαδή, αν υπάρξει μια συμφωνία, υπόθεση εργασίας κάνουμε, και έρθει αυτή η συμφωνία στο ελληνικό κοινοβούλιο, πώς είναι βέβαιο ότι θα περάσει από το Σκοπιανό κοινοβούλιο τη στιγμή που οι συσχετισμοί είναι αυτοί που γνωρίζουμε σε αυτήν την ώρα? Εφόσον η συμφωνία δεν εγκριθεί και από τα δύο μέρη, τότε δεν υπάρχει συμφωνία. Νομίζω ότι η απάντηση στο ερώτημά σας είναι προφανές. Και προφανής είναι και η διαρκής μέρημνα της κυβέρνησης να παρακολουθεί τις εσωτερικές πολιτικές εξελίξεις στη γείτονα. Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπε, θέλω να ρωτήσω αν το χθεσινό συλλαλητήριο, η συμμετοχή σε αυτό, η μαζική συμμετοχή σε αυτό, θέτει νέα πολιτικά δεδομένα στη διαπραγμάτευση, και αν εκτιμάτε πως η ενδοκυβερνητική διχογνωμία ανάμεσα σε ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ δυσχεραίνει τους χειρισμούς του κ. Κοτζιά. Ευχαριστώ. Όχι, δεν το πιστεύω ότι τίθενται νέα δεδομένα. Η γνώμη μου είναι ότι, και η γνώμη της κυβέρνησης είναι ότι η εξωτερική πολιτική δεν μπορεί να επηρεάζεται από συλλαλητήρια. Αυτό είναι θέση η οποία νομίζω ότι έχει γίνει κατανοητή στις πολιτικές δυνάμεις μετά τις διαρκείς αποτυχίες της διαπραγμάτευσης αυτής από το 1992 μέχρι σήμερα. Η γνώμη μου είναι ότι η κυβέρνηση με νυφαλιότητα, με ψυχραιμία, με σταθερότητα και, και παραμένοντας αταλάντευτη στις θέσεις της, έχει τη δυνατότητα να επιλύσει ένα πρόβλημα που ταλαιπωρεί την ευρύτερη περιοχή εδώ και 25 χρόνια. Παρακαλώ, κύριε Τσακίρη. Θέλω να σας ρωτήσω αν στο ραντεβού του Πρωθυπουργού με τον κύριο Ζάεφ θα ζητηθεί μια κίνηση καλής θέλησης από την πλευρά τη δική μας, δηλαδή π.χ. κάποια αλλαγή στο Σύνταγμα, όλους αυτούς τους αλυτρωτικούς όρους και χαρακτηρισμούς που υπάρχουν μέσα. Όλα αυτά τα ζητήματα, κύριε Τσακίρη, αποτελούν τον πυρήνα της διαπραγμάτευσης. Θέλουμε, σας ξαναείπα ότι συζητάμε για σύνθετη ονομασία με γεωγραφικό ή χρονικό προσδιορισμό, έργα όμνες. Το έργα όμνες πρέπει να σας πω ότι συμπεριλαμβάνει και την ίδια τη γειτονική χώρα. Διαφορετικά δεν θα ήταν έναντι όλων, θα ήταν έναντι κάποιων. Και φυσικά στον πυρήνα των διαπραγματευτικών θέσεων της χώρας μας περιλαμβάνεται και η υποχώρηση, αν θέλετε, από κάθε είδους αλυτρωτική προοπτική. Σε σχέση με την συνάντηση μεταξύ του Πρωθυπουργού και του κυρίου Ζάεφ, πρέπει να σας πω ότι όλα αυτά τα ζητήματα προφανώς θα συζητηθούν για να δούμε πού μπορεί να υπάρξει πρόοδος και αν έχουμε τη δυνατότητα να συνεχίσουμε στην κατεύθυνση για την εξέβρεση μιας αμοιβαία αποδεκτής λύσης. Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπο, είπατε στην εισαγωγή σας ότι το 1,9 δις από τα 5,7 που θα δοθούν αρχικώς ως τμήμα μεγάλο της δόσης θα πάει για την ενίσχυση των ταμιακών αποθεμάτων. Διευκρινιστικά αναφέρεστε σε αυτό το λεγόμενο μαξιλάρι? Ναι, είναι ακριβώς αυτό, Και τότε να σας ρωτήσω, πόσα δις πρέπει να έχει αυτό το μαξιλάρι χοντρικά για να νιώσει η χώρα μια ασφάλεια ότι μπορεί να βγει χωρίς κίνδυνο στις αγορές για χρηματοδότηση? Κυρία Κεχαγιά, ξέρετε ότι στην απόφαση του Eurogroup της 15ης Ιουνίου του 2017 αυτό το οποίο αποφασίστηκε ήταν ότι
από την τρίτη αξιολόγηση και μετά θα υπάρξει μέρημνα εκ μέρους του ESM, του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα ικανό μαξιλάρι αποθεματικών, το οποίο θα αποτελεί και την εγγύηση για την δυνατότητα της χώρας αυτοδύναμα να αποκτήσει πρόσβαση στις διεθνείς αγορές μετά τον Αύγουστο του 2018, όταν και τελειώνουν οι δανειακές συμβάσεις, η στήριξη δηλαδή της αναχρηματοδότησης του ελληνικού χρέους από τον επίσημο τομέα. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αυτά είναι ζητήματα τεχνικά, τα οποία θα αποφασιστούν στην τελική πορεία των διαπραγματεύσεων. Αυτό το οποίο μπορώ όμως να σας πω με μεγάλη βεβαιότητα αυτή τη στιγμή είναι ότι η πορεία των ελληνικών ομολόγων όλες τις τελευταίες εβδομάδες αποδεικνύει ότι ξεπερνάμε και τις πιο αισιόδοξες προβλέψεις, καθώς βρισκόμαστε στο δεκαετές ομόλογο ακόμα και σε επίπεδα κάτω του 4%, δηλαδή σε επίπεδα δανεισμού που η χώρα είχε την περίοδο 2005-2006. Με αυτή την έννοια είμαι βέβαιος ότι εξερχόμενοι από το μνημονιακό πρόγραμμα και έχοντας και μια περαιτέρω συγκεκριμενοποίηση των μεσοπρόθεσμων μέτρων για το χρέος, τα οποία θα εφαρμοστούν μετά τον Αύγουστο του 2018, η χώρα θα είναι πλήρως έτοιμη για να ανακτήσει την οριστική της πρόσβαση στις αγορές χρημάτων. Παρακαλώ, κυρία Καλογεροπούλου. Θέλω δύο πράγματα. Ο κύριος Καμένος μίλησε για δημοψήφισμα. Εξέφρασε την άποψη ότι θα ήθελα το σχόλιό σας και θα ήθελα και το σχόλιό σας για την θέση την οποία πήρε πριν μερικές μέρες η κυρία Σπυράκη, ότι είναι πολύ αργά για ενημέρωση. Αν ο κύριος Μητσοτάκης τελικά τον καλέσετε και δεν προσέλθει σε αυτή την ενημέρωση, τι σημαίνει για εσάς? Κοιτάξτε, η δήλωση της κυρίας Σπυράκη, για να ξεκινήσω από το τελευταίο, αποδεικνύει ακριβώς αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, δηλαδή την απολύτως τυχοδιοκτική τοποθέτηση της Νέας Δημοκρατίας. Η Νέα Δημοκρατία επιδιώκει ένα εθνικό θέμα να το μετατρέψει σε θέμα της εσωτερικής πολιτικής ατζέντας και κατά τη γνώμη μου πράττει με τρόπο απαράδεκτο και επιζήμιο για το εθνικό συμφέρον. Σας επισημαίνω λοιπόν ότι όλο το προηγούμενο διάστημα δεν είχαμε κάποια περαιτέρω εξέλιξη στις διαπραγματεύσεις με τη γείτονα. Εφόσον υπάρξουν νέα δεδομένα, βεβαίως και θα καλέσουμε τους πολιτικούς αρχηγούς για ενημέρωση. Τώρα, αν ο κύριος Μητσοτάκης θέλει να συνεχίσει την τυχοδιοκτική, κοντόφθαλμη και εθνικά επιζήμια πολιτική του, αυτό θα κριθεί τελικά και από τον ελληνικό λαό. Σε ό,τι αφορά το πρώτο σκέλος της ερώτησής σας, δεν υπάρχει σκέψη για δημοψήφισμα αυτή τη στιγμή στην ελληνική κυβέρνηση. Κύριε εκπρόσωπε, δεδομένων των θετικών προβλέψεων για το σημερινό Eurogroup, υπάρχει κάποιο χρονοδιάγραμμα, έστω και αδρομερές, για την συνέχεια της συζήτησης στο θέμα του χρέους και τη μεταμνημονιακή εποχή? Είναι προφανές ότι το επόμενο εξάμηνο είναι εξαιρετικά κρίσιμο σε ό,τι αφορά την εξέβρεση λύσεων και απαντήσεων στα ερωτήματα που έχουμε μπροστά μας. Δηλαδή, το μεταμνημονιακό καθεστώς εποπτείας της ελληνικής οικονομίας, αλλά και την περαιτέρω συγκεκριμενοποίηση των μεσοπρόθεσμων μέτρων για το χρέος. Σε κάθε περίπτωση, μέχρι το καλοκαίρι του 2018 πρέπει να έχουμε καταλήξει με τους δανειστές μας σε όλα αυτά τα ζητήματα. Παρακαλώ, κύριε Τσακίρη. Καταλαβαίνω από αυτό που είπατε ότι δεν αποκλείεται το να υπάρξει δημοψήφισμα, γιατί είπατε αυτή τη στιγμή δεν είναι στις... Okay, αν θέλετε ανακαλώ το αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει σκέψη στην ελληνική κυβέρνηση για δημοψήφισμα. Ήταν εν τη ρήμη του λόγου. Επειδή τις τελευταίες ώρες έχουν ακουστεί πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με το συλλαλητήριο στην Θεσσαλονίκη, πώς απαντάει η κυβέρνηση στους ισχυρισμούς κάποιων ότι υπήρξε κυβερνητική εντολή να δοθεί μικρότερος αριθμός από την αστυνομία σε ό,τι αφορά τους συμμετέχοντες σε αυτό, και ότι υπήρξε επίσης πάλι παρασκηνιακή εντολή από την κυβέρνηση να μην μεταδίδεται σε απευθεία σύνδεση το συλλαλητήριο από την ΕΡΤ και από τα μεγάλα κανάλια? Σε σχέση με το δεύτερο, έχω να σας πω ότι δεν θυμάμαι ποτέ η ΕΡΤ να μεταδίδει σε απευθεία σύνδεση συλλαλητήρια. Επομένως, δεν το κατανοώ ακριβώς το ερώτημα. Σε σχέση με το πρώτο θέμα που θέσατε, πρόκειται περί γελοιότητος. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακολουθούσαμε την ενημέρωση του κυβερνητικού.